Καλησπέρα. Λοιπόν, θα περιγράψουμε πώς γίνεται η συνδεσμολογία σε μοτέρ πλυντηρίου παλαιού τύπου. Τώρα τα πιο πολλά πλυντήρια, σχεδόν όλα, έχουν άλλου τύπου μοτέρ με καρβουνάκια, τύπου Universal, τα οποία δουλεύουν και με συνεχές και με εναλλασσόμενο. Είναι πιο δυνατά τα καινούρια, αλλά επί το πλήστην υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια παλιά μοτέρ, δηλαδή παλιά πλυντήρια τα οποία βγαίνουν στην άκρη και μπορούμε να φτιάξουμε διάφορες πατεντούλες που χρειαζόμαστε, όπου χρειαζόμαστε ένα μοτέρ. Το μοτέρ αυτό είναι αρκετά δυνατά, διότι έχουν φαρδί ρότορα και αυτό είναι που τους δίνει αρκετή ροπή, και έχουν άλλο ένα καλό, ότι δουλεύουν με δύο ταχύτητες. Λοιπόν, αυτά τα μοτέρ δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Θα βγάλω λίγο εδώ τη φύσα για να δείτε. Είναι απλά και στη συνδεσμολογία και σε όλα. Βλέπουμε εδώ ότι έχει 4 καλώδια στα δεξιά και ένα καλώδιο μόνο του. Μία επαφή μόνη της και 4 επαφές από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, η συνδεσμολογία είναι πάρα πολύ απλή. Αυτή την επαφή τη συνδέουμε κατευθείαν στο ρεύμα ή σε ένα διακόπτη, τέλος πάντων. Αυτές τις δύο επαφές, τις 4 συγκεκριμένα, βάζουμε 2 πυκνοτές. Αυτές οι επαφές οι 4 αντιστοιχούν στις διαφορετικές στροφές που έχει αυτό το μοτέρ, αυτός ο κινητήρας. Λοιπόν, επί της προκειμένης, οι 2 επαφές είναι για τις αργές στροφές και οι 2 επαφές είναι για τις γρήγορες. Ξαναβάζω τη φύσα. Θα μπορούσα να έχω βάλει απλά φυσάκια, απλά όσον είχα και τη φύσα. Λοιπόν, υπάρχουν 2 ταχύτητες, αυτό έχει 2 ταχύτητες και οι 2 ταχύτητες απαιτούν και διαφορετικό πυκνοτή. Άλλο πυκνοτή μπαίνει στις υψηλές ταχύτητες, στις συγκεκριμένα εδώ λέει 2.800 στροφές και 450 στροφές το λεπτό. Λοιπόν, στροφόμετρο δεν θα το μετρήσουμε σήμερα, δεν τίθεται θέμα. Απλά να ξέρετε, αν σας πέσει στα χέρια σας ένα τέτοιο μοτέρ, να ξέρετε πώς θα το συνδέσετε. Λοιπόν, το έχω συνδέσει εδώ. Η συνδεσμολογία είναι απλή. Έχω πάρει τα 4 εκείνα καλώδια και τα 2 της χαμηλής ταχύτητας μπαίνουν στο μικρό πυκνοτή και της υψηλής ταχύτητας μπαίνουν στο μεγάλο πυκνοτή. Ο πυκνοτής που επέλεξα είναι τα 30 μικροφαράντ και για τις χαμηλές είναι τα 10 μικροφαράντ. Κανονικά, όταν δουλεύει στο πλυντήριο, εδώ φοράει 12 ή 14 και εδώ φοράει 35. Εγώ όμως επέλεξα το 30 και το 10, διότι δεν ξέρω ακόμα σε τι χρήση θα το κάνω και θέλω όταν δουλεύει χωρίς φορτίο να μην ζεσταίνεται τόσο πολύ. Βασικά, αν βάλουμε 35 ή 40 μικροφαράντ, η ροπή είναι πολύ υψηλότερη, έχει περισσότερη δύναμη δηλαδή. Αλλά ζεσταίνεται γρήγορα, ζεσταίνεται σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα.
αυξάνει τη θερμοκρασία από τα ποινία και από αυτά. Στο πλυντήριο, το οποίο έχει τον εγκέφαλο και έχει το χρονοδιακόπτη και έχει μετρημένη τη διάρκεια, ξέρω εγώ, του στυψίματος ή τη διάρκεια του πλυσίματος, δεν φοβάται μήπως υπερθερμανθεί, διότι λειτουργεί κάθε φορά για 3-4 λεπτά, δεξιόστροφα ή αριστερόστροφα, είτε στις υψηλές είτε στις χαμηλές. Αν όμως το χρησιμοποιήσουμε για άλλη χρήση, πιθανόν να το αφήσουμε και να δουλεύει και 1 ώρα. Δεν θέλουμε να το κάψουμε, έτσι. Οπότε προτιμούμε να έχει λίγο λιγότερη ροπή εκκίνησης κατά κύριο λόγο, παρά να καεί το εργαλείο. Γι' αυτό επιλέγουμε από τα 14 επέλεξα 10 μικροφαράδ στις χαμηλές στροφές και στις υψηλές στροφές από τα 40 ή από τα 35 επέλεξα το 30. Πάμε τώρα να δούμε. Είπαμε ότι το μονό συνδέεται απευθείας στη φάση, έτσι. Και υπάρχει το άλλο καλώδιο. Το άλλο καλώδιο, ανάλογα σε ποιο σημείο θα το ενώσω, θα εξαρτηθεί και η περιστροφή του. Οπότε θα το βάλω τώρα στην πρίζα. Εννοείται ότι αυτό το κάνουμε τώρα μόνο για χάρη της επίδειξης. Κανονικά θα βάλετε κάποιον διακόπτη, το μεταγωγικό, ο οποίος θα μπορείτε να επιλέξετε τη φορά περιστροφής και την ταχύτητα. Εγώ τώρα το συνδέω. Κάνω το καλώδιο. Τώρα αυτό το καλώδιο είναι επικίνδυνο, έτσι. Μην το επαναλάβετε. Τώρα δουλεύει αριστερόστροφα. Τώρα δουλεύει δεξιόστροφα. Πάμε πάλι. Αριστερόστροφα. Δεξιόστροφα. Σε χαμηλές στροφές. Και στις υψηλές στροφές. Δεξιόστροφα. Θα περιμένουμε να πέσουν λίγο οι στροφές για να μην μας φύγει. Και αριστερόστροφα. Δεξιόστροφα. Αριστερόστροφα. Δεξιόστροφα αργά. Αριστερόστροφα αργά. Έτσι, εύκολο. Θυμηθείτε, διαφορετικό πυκνοτή για τις χαμηλές στροφές, διαφορετικό πυκνοτή για τις υψηλές στροφές. Τώρα ξέρετε. Γεια σας και καλό βράδυ.